Μόνο την Πρωτομαγιά. Μόνο την Πρωτομαγιά πέφτει η παραγωγή της Λάρκο. 364 ημέρες το χρόνο, 24 ώρες το 24ωρο, με 3 βάρδιες εργαζομένων παράγουμε άριστης ποιότητας σιδηρονικέλιο. Βρισκόμαστε στο λιμάνι. Το ιδιόκτητο λιμάνι της Λάρκο αποτελεί μεγάλο πλεονέκτημα για την ίδια την εταιρεία μας. Εδώ έρχονται τα μεταλλεύματα από τα μεταλλεία μας της Καστοριάς και της Εύβοιας, τα οποία με τις ταινίες μας βαίνουν προς τη γραμμή παραγωγής. Όμως επίσης το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι εδώ συγκεντρώνεται το τελικό προϊόν μας, το οποίο είναι το σιδηρονικέλαιο, το οποίο εξάγεται σε όλες τις χώρες του κόσμου. Η Γενική Μεταλλευτική και Μεταλλουργική Εταιρεία Λάρκο ιδρύθηκε από τον οραματιστή και πρωτοπόρο επιχειρηματία πρόδρομο Αθανασιάδη Ποδοσάκη το 1963. Το πραγματικό όνομα του ιδρυτή της Λάρκο ήταν Πρόδρομος Αθανασιάδης. Έγινε γνωστός ως Ποδοσάκης και υπήρξε θρύλος για τον ελλαδικό χώρο και ειδικά για τον χώρο της βιομηχανίας. Η διορατικότητα και το επιχειρηματικό πνεύμα του ιδρυτή και η εξειδίκευση του προσωπικού συνέβαλαν ώστε η εταιρεία να ξεπεράσει πολλές δυσκολίες και να γίνει σήμερα ο μεγαλύτερος παραγωγός σιδηρονικελίου στην Ευρώπη. Οι μεταλλουργικές εγκαταστάσεις της Λάρκο βρίσκονται στη Λάριμνα, στο νομό Φθιώτιδας, 130 χιλιόμετρα περίπου βόρεια-βορειοανατολικά της Αθήνας.
Στο μεταλλουργικό εργοστάσιο γίνεται πυρομεταλλουργική επεξεργασία των ελληνικών σίδηρο-νικελιούχων μεταλλευμάτων, λατεριτών, με στόχο την παραγωγή σιδηρονικελίου, περιεκτικότητας 18-24% σε νικέλιο, που αποτελεί την πρώτη ύλη για τις βιομηχανίες παραγωγής ανοξίδωτων χαλίβων στον ευρωπαϊκό χώρο. Η συνολική ετήσια ποσότητα μεταλλεύματος που επεξεργάζεται το εργοστάσιο της Λάριμνας ανέρχεται στους 2,5 εκατομμύρια τόνους περίπου. Η ετήσια παραγωγή σε νικέλιο ανέρχεται σε 18 έως 20.000 τόνους και καλύπτει το 6% περίπου της ζήτησης της ευρωπαϊκής αγοράς σε νικέλιο. Το νικέλιο αποτελεί το πέμπτο πιο κοινό στοιχείο στη Γη. Είναι ένα στοιχείο το οποίο συναντάται κυρίως στη δομή θιούχων, οξυδίων και αλάτων ανόργανων ουσιών. Το νικέλιο είναι εξαιρετικά σημαντικό εμπορικό προϊόν, διαδραματίζοντας σημαντικό ρόλο στην παγκόσμια βιομηχανική ανάπτυξη, παραμερίζοντας σχεδόν όλα τα υπόλοιπα βιομηχανικά μέταλλα. Οι παράγοντες που καθιστούν το νικέλιο και τα κράματά του πολύτιμα εμπορεύσιμα αγαθά είναι η αντοχή, η αντίσταση στη διάβρωση, η ελαστικότητα, η καλή θερμική και ηλεκτρική αγωγιμότητα, τα μαγνητικά χαρακτηριστικά και οι καταλυτικές ιδιότητες που διαθέτει. Το σιδηρονικέλιο είναι ένα κράμα που περιέχει νικέλιο και σίδηρο σε αναλογίες που διαφέρουν μεταξύ των παραγωγών και που διακυμαίνονται από 20 έως 40% νικέλιο και 60 έως 80% σίδηρο. Το σιδηρονικέλιο χρησιμοποιείται πρωτίστως στην κατασκευή ασθενητικών ανοξίδωτων χαλίβων, γνωστών και ως σειρές 200 και 300. Είναι η πιο ευρέως διαδεδομένη ομάδα ανοξίδωτων χαλίβων, αναλογώντας το 70 έως 75% περίπου της παγκόσμιας παραγωγής. Το σιδηρονικέλιο συμβάλλει σε αποδοτικές τηλεπικοινωνίες, ασφαλείς μεταφορές, αποδοτική παραγωγή πετρελαίου και βενζίνης, καθαρή και αξιόπιστη παραγωγή ενέργειας, υγιεινολογική κατεργασία τροφίμων και ποτών, ασφαλή και αξιόπιστο ιατρικό εξοπλισμό, καθώς και σε εξοπλισμό μειωμένων εκπομπών από συσκευές έκπλησης απαερίων έως υβριδικά οχήματα. Η εξειδίκευση και η ικανότητα των εργαζομένων της Λάρκο είναι μεγάλο κεφάλαιο για αυτήν. Η δουλειά είναι σκληρή και επικίνδυνη. Για παράδειγμα, ο Τάκης ο Παναγιώτου είναι έμπειρος εργαζόμενος, από τους πιο έμπειρους μάλιστα στον χώρο. Πριν μερικά χρόνια είχε κάποιο εργατικό ατύχημα, συγκεκριμένα στο Πνοήμεξ. Γι' αυτό για μας πρωταρχικό ρόλο είχε και έχει η ασφάλεια πάνω απ' όλα.
Βρισκόμαστε στην Α Υλών. Εδώ πέρα έρχονται τα μεταλλεύματα από το λιμάνι, τα μεταφέρουμε και τα μεταφέρουμε όλα εδώ πέρα. Η επεξεργασία του μεταλλεύματος πραγματοποιείται σε 4 κύριες φάσεις. Πρώτη φάση, διακίνηση πρώτων υλών και ανάμειξη για προετοιμασία του μεταλλουργικού μείγματος. Το λιοτριβημένο σε διαστάσεις -25 χιλιοστά μετάλλευμα και τα στερεά καύσιμα που απαιτούνται, δηλαδή ο γιάνθρακας, παραλαμβάνονται είτε οδικώς είτε διαθαλάσσης και αποδικεύονται στις πλατείες πρώτων υλών. Το μετάλλευμα προέρχεται από τα μεταλλεία Καστοριάς, Αγίου Ιωάννη και Ευβοίας. Ανάλογα με την προέλευση έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Τα παίρνουμε, τα βάζουμε σε σελά, ξεχωριστά το ένα, την Καστοριά τη βάζω σε ξεχωριστό σελό, την Εύβοια ξεχωριστά, τον Αγιάννη ξεχωριστά, τα Κάρβουνα ξεχωριστά, για άνθρακα και Καστοριά που φέρουμε. Τα τοποθετούμε όλα και αυτά πηγαίνουν στην ανάμειξη. Στην ανάμειξη εκεί πέρα τα αναμείγουμε, ανάλογα πόσο της 100 θέλουμε να βάλουμε μέσα το καθηγητικό, δεν βάζουμε όλο το ίδιο. Άλλο βάζουμε 10%, άλλο 20%, άλλο 30%, άλλο 35%. Και από εκεί και πέρα τα υπόλοιπα θα τα εξηγήσουμε από κάτω στην ανάμειξη. Πώς γίνεται η ανάμειξη και πώς πάνε στα περιστροφικά. Εδώ πέρα έρχονται από την Α Υλών τα μεταλλεύματα, στα σελά που τα έχουμε ρίξει, και εδώ γίνεται η μίξη. Από εδώ ξεκινάνε, εδώ είναι τα σελά του εδώ, τα οποία πέφτουν και τα μεταλλεύματα και τα κάρβουνα μέσα. Από εδώ τα πάρει στα περιστροφικά. Από εκεί διακινούνται μέσω τενιοδρόμων εξοπλισμένων με δοσημετρικούς ζυγούς προς τη δεύτερη φάση επεξεργασίας εντός των περιστροφικών καμίνων. Δεύτερη φάση. Προθέρμανση και προαναγωγή του μεταλλεύματος σε περιστροφικές καμίνους. Οι τρεις από αυτές έχουν μήκος 90 περίπου μέτρα και διάμετρο 4,2 μέτρα και 5,2 μέτρα η τρίτη. Η τέταρτη έχει μήκος 126 μέτρα και διάμετρο 6,1 μέτρα και είναι μία από τις μεγαλύτερες στην Ευρώπη. Οι περιστροφικές κάμινοι μπορούν να παράγουν προϊόν φρίγματος 300 τόνους ανά ώρα, το οποίο ισοδυναμεί περίπου με 2,5 εκατομμύρια τόνους ανά έτος. Θερμοκρασίες που διατηρούνται είναι της τάξης των 400 βαθμών Κελσίου στην είσοδο του μείγματος και 750 ως 800 βαθμών Κελσίου στην έξοδο. Το προϊόν των περιστροφικών καμίνων, το λεγόμενο PEC, τροφοδοτείται εντός 5 ηλεκτροκαμίνων ευαπτισμένου τόξου. Η θερμοκρασία που αναπτύσσεται με τη βοήθεια της ηλεκτρικής ενέργειας για τη τήξη και τον διαχωρισμό των συστατικών του PEC είναι της τάξης των 1600 βαθμών Κελσίου. Βρισκόμαστε στον χώρο των ηλεκτροκαμίνων. Εδώ πέρα ξεχωρίζουμε το μέταλλο. Έρχεται το υλικό από τα περιστροφικά, το οποίο κάνουμε τροφοδοσία στα καμίνια. Από εδώ και πέρα θα στα πει ο Δολατζής πώς γίνεται η τροφοδοσία. Βασίλη, έλα. Ο Καράλης ο Βασίλης είναι σχετικά από τους νέους εργαζόμενους στην εταιρεία. Δουλεύει στο θόλο του καμινιού, είναι θολατζής δηλαδή. Η δουλειά του είναι να ταΐζει το καμίνι με υλικό, το λεγόμενο PEC, το οποίο είναι προϊόν εκμετάλλευσης καμίνου. Η δουλειά δικιά μου είναι να είμαι υπεύθυνος στο θόλο, δηλαδή να κάνω τροφοδοσία στο καμίνι. Δηλαδή το υλικό που βγαίνει από τα περιστροφικά το παίρνει ο γερανός και το τοποθετεί στα σελό πάνω στο καμίνι. Εγώ κάνω τροφοδοσία από τα σελό. Το υλικό πέφτει μέσα στο καμίνι, ψήνεται και γίνεται καταμερισμός υλικών. Η σκουριά λόγω βάρους είναι ελαφριά, κάθεται ψηλά και το μέταλλο πάει χαμηλά. Ταυτόχρονα με την τήξη προωθείται και η αναγωγή των οξυδίων του σιδήρου και του νικελίου προς μεταλλικό νικέλιο και σίδηρο.
Έτσι διαμορφώνονται δύο φάσεις, μια μεταλλική, όπου συγκεντρώνεται το νικέλιο και μέρος του σιδήρου, και μια φάση σκουριάς με κύρια συστατικά οξύδια του σιδήρου, ασβεστίου και πυρητίου. Άλλη μια δύσκολη δουλειά στο χώρο του εργοστασίου της Λάρκο είναι η αποσκορίωση. Ο Μπόκτης ο Κώστας είναι αποσκοριωτής. Η δουλειά που κάνει είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Φροντίζει να καθαρίσει το λούκι, και όταν λέμε αποσκορίωση, τι εννοούμε? Κατά την επεξεργασία της καμίνου, της ηλεκτροκαμίνου, παράγεται μέταλλο και σκουρία. Η σκουρία φεύγει από τα λούκια σκουριάς, και η δουλειά του αποσκοριωτή είναι να προσέχει να γίνεται ομαλά και να φεύγει προς τη δίωδο που πρέπει και να πηγαίνει στην δεξαμενή σκουριάς. Εγώ δουλεύω 15 χρόνια συνολικά στο εργοστάσιο. Τα τελευταία 5 χρόνια είμαι αποσκοριωτής. Δηλαδή, η δουλειά μου είναι να βγάζω τη σκουριά από το καμίνι, με αποτέλεσμα να πέφτει η στάθμη της σκουριάς και να μπορεί να ταΐζεται το καμίνι από το θολατζή και να είναι ομαλή η λειτουργία του καμίνιου. Η παραγόμενη ως παραπροϊόν σκουριά ηλεκτροκαμίνων αποτελεί το 85 περίπου της 100 της τροφοδοσίας και προκύπτει από αναγωγικές διεργασίες, όπως ήδη προαναφέρθηκε. Κατά την έξοδό της από τις ηλεκτροκαμίνους κοκοποιείται με ισχυρό ρεύμα θαλασσινού νερού και απορρίπτεται ή πωλείται στις τσιμεντοβιομηχανίες και τις μονάδες παραγωγής αμοβολής. Ο Παναγιώτης ο Βόλης είναι απομεταλλωτής. Η δουλειά που κάνει είναι σκληρή και επικίνδυνη, και η δουλειά που κάνει ακριβώς είναι το να ανοίξει το καμίνι, να πάρουμε το μέταλλο που με αυτό παράγουμε το σιδηρό νοικέλιο. Δουλεύω 23 χρόνια στα καμίνια. Η δουλειά μου είναι είναι απομεταλλωτής. Η διαδικασία για να ανοίξουμε το καμίνι και να πάρουμε το μέταλλο γίνεται με οξυγόνο. Είναι επικίνδυνη η δουλειά και ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορεί να υπάρξει και θάνατος. Η φάση του σιδηρονικελίου, που είναι το προϊόν των ηλεκτροκαμίνων, παραλαμβάνεται με την περιοδική διάνοιξη της οπής απομετάλλωσης με χρήση σωλήνων οξυγόνου και προωθείται με κατάλληλους κάδους των 50 τόνων στην επόμενη βαθμίδα της τελικής επεξεργασίας.
ζωτική σημασία για την τελική ποιότητα του προϊόντος είναι οι εργασίες που γίνονται στο μεταλλάχτη. Ο Μιχάλης ο Παναγιώτου είναι επιστάτης στο τμήμα το συγκεκριμένο και θα τον φωνάξουμε να μας εξηγήσει τη διαδικασία λειτουργίας του. Μιχάλη. Η διαδικασία που ακολουθούμε είναι πήραμε τον κάδο από το ηλεκτροκάμινο. Το προϊόν των ηλεκτροκαμίνων με κατάλληλους κάδους χωρητικότητας 50 τόνων και γερανογέφυρα ανυψωτικής ικανότητας 100 τόνων τροφοδοτείται σε μεταλλάκτες τύπου OBM, όπου με εμφύσιση οξυγόνου και προπανίου από τον πυθμένα οξυδώνεται μια ποσότητα σιδήρου και επιτυχάνεται έτσι ο εμπλουτισμός του σιδηρονικελίου στην επιθυμητή τελική περιεκτικότητα σε νικέλιο, συνήθως 18-23%. Κατά την επεξεργασία, η θερμοκρασία είναι στη τάξη των 1600 ως 1700 βαθμών Κελσίου. Η σκουριά από το μέταλλο είναι μπλε και η σκουριά είναι κόκκινη και κάνουμε το διαχωρισμό από το μεταλλάχτη απάνω. Κάθε κυβικό καταναλώνει 520 κιλά σκουριά στο λεπτό ο μεταλλάχτης, που γίνεται η εμφύσιση με οξυγόνο και με προπάνιο. Η παραγόμενη κατά τον εμπλουτισμό σκουριά αποτελεί παραπροϊόν το οποίο αποθηκεύεται προσωρινά και αφού λιοτριβηθεί σε διαστάσεις μείον 5 χιλιοστά πωλείται στο σύνολο σαν βαρύ και αδρανές υλικό για την παραγωγή ειδικού τύπου μπετών για επικάλυψη αγωγών πετρελαίου ή άλλων παρόμοιων έργων στην Ευρώπη, τη Βόρεια Αφρική, την Μέση Ανατολή και τις Ηνωμένες Πολιτείες.
ολοκλήρωση της παραπάνω διαδικασίας, το τελικό πτύγμα κοκοποιείται σε διαστάσεις συν 3 έως 40 χιλιοστά και αποτελεί το εμπορεύσιμο τελικό προϊόν. Αυτό συγκεντρώνεται σε σωρούς ανάλογα με την περιεκτικότητα σε νικέλιο και από το λιμάνι της Λάρυμνας προωθείται στην αγορά. Η Λάρκο έχει μακρά παράδοση στην καινοτομία. Είναι η πρώτη σε όλο τον κόσμο εταιρεία που εισήγαγε στη διεθνή αγορά το κοκοποιημένο σιδηρονικέλιο το 1976. Οι λοιποί ανταγωνιστές της ακολούθησαν 2 χρόνια αργότερα και σήμερα το 70 έως 80% του παγκόσμια παραγόμενου σιδηρονικελίου είναι σε κοκοποιημένη μορφή. Φυσικά και διαθέτει καινοτομία, δεν μπορεί να δουλέψει και διαφορετικά. Είναι μοναδικό στον κόσμο, επεξεργάζεται κάποια κοιτάσματα που είναι εξαιρετικά φτωχά σε περιεχόμενο νικέλιο, οπότε αναγκαστήκαμε να προσαρμοστούμε στα δεδομένα αυτά. Άλλα πράγματα όπως η κοκοποίηση, για πρώτη φορά εφαρμόστηκε εδώ, σε παγκόσμιο επίπεδο. Ήταν δύσκολο να τελειοποιηθεί και τελικά να γίνει αυτό το σύστημα, το οποίο τη δεκαετία του 70 οδήγησε στο να πουλάμε ένα κοκοποιημένο τελικό προϊόν και όχι όπως ήταν μέχρι τότε σε ράβδους. Όπως και τα ηλεκτροκάμινα. Τα ηλεκτροκάμινα είναι διαφορετικά από τους άλλους. Δουλεύουν διαφορετικά από τους άλλους που παράγουν νικέλιο στον κόσμο. Υπάρχει ένα εντελώς διαφορετικό σύστημα ακόμη ρευματοδοσίας, τροφοδοσίας, θόλου. Η Γενική Μεταλλουργική Μεταλλευτική Λάρκο είναι ένας από τους 5 μεγαλύτερους παραγωγούς σιδηρονικελίου στον κόσμο. Καθημερινά είναι στην πρώτη γραμμή της εκμετάλλευσης, εξόρυξης, κατεργασίας και εμπορικής διάθεσης του σιδηρονικελίου. Η μεγαλύτερη παραγωγή ανοξίδωτου χάλιβα στον κόσμο εμπιστεύεται το προϊόν της, το οποίο θεωρείται μοναδικό λόγω της παντελούς απουσίας άνθρακα. Αυτή η διαδικασία δημιουργεί ευθύνες για όλους τους τομείς επιχειρηματικής δραστηριότητας. Οι βασικές αξίες που διέπουν όλες τις εταιρικές διαδικασίες είναι απόδοση, αύξηση των θετικών αποτελεσμάτων με παραγωγή προϊόντος μοναδικής ποιότητας, σεβασμός προς τους εργαζόμενους, τους πελάτες, τους συνεργάτες, τους μετόχους, τις τοπικές κοινωνίες, το περιβάλλον, καινοτομία, καινοτόμες διαδικασίες παραγωγής με στόχο την ποιοτική και ποσοτική βελτίωση με παράλληλη προστασία του περιβάλλοντος, ασφάλεια. Η ασφάλεια βρίσκεται στην υψηλότερη βαθμίδα. Εμπιστοσύνη ανάμεσα στους εργαζόμενους, τους συνεργάτες, τους πελάτες και τις τοπικές κοινωνίες. Η Λάρκο διαθέτει ένα πλήρως εξοπλισμένο χημικό εργαστήριο. Υπεύθυνος είναι ο κύριος Τελεμάρκος Θαλασσινός. Ελάτε να τον δούμε. Το χημικό εργαστήριο έχει σαν σκοπό να ελέγχει όλες τις φάσεις της παραγωγικής διαδικασίας, από τις πρώτες ύλες που μπαίνουν μέσα στο εργοστάσιο, τα ενδιάμεσα προϊόντα, τα παραπροϊόντα μας, όπως επίσης και το τελικό προϊόν.
ελέγχει την ποιότητά τους σε αυτά τα διάφορα στάδια, ούτως ώστε να γνωρίζουμε ανά πάσα στιγμή πού βρισκόμαστε και προς τα πού θα κατευθυνθεί η παραγωγή μας. Εκτός όμως από τον έλεγχο της παραγωγής, το Οχημείο φροντίζει σε ό,τι αφορά να ελέγχει και ό,τι αφορά κάποιες περιβαλλοντικές παραμέτρους. Παραδείγματος χάρη, όλα μας τα υγρά απόβλητα τα ελέγχουμε με αναλύσεις τις οποίες πραγματοποιούμε εντός του χημικού μας εργαστηρίου. Ελέγχουμε επίσης τη λειτουργία των βιολογικών καθαρισμών. Ελέγχουμε τους αναλυτές αερίων οι οποίοι λειτουργούν στην εταιρεία. Σε ό,τι αφορά λοιπόν και τις αέριες εκπομπές, είναι και κάποιος χώρος ευθύνης μας εκεί. Αλλά εδώ και 3 χρόνια έχουμε πάρει και το ISO 17025 που αφορά τα χημικά εργαστήρια, για να μπορούμε να ελέγχουμε όλες τις αναλύσεις, να πραγματοποιούμε όλες τις αναλύσεις που σχετίζονται με τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα. Έτσι λοιπόν καλύπτουμε ένα μεγάλο εύρος αναλύσεων σε ό,τι αφορά την εταιρεία μας, τη λειτουργία της, αλλά και όλη την τον περιβαλλοντικό έλεγχο στη γύρω περιοχή. Το 1966 θεμελιώθηκε το εργοστάσιο στη Λάριμνα, στο νομό Φθιώτιδας, και άρχισε η πρώτη παραγωγή σιδηρονικελίου. 2 χρόνια αργότερα κατασκευάστηκαν 2 οικισμοί με σχολεία, νηπιαγωγεία, αθλητικές εγκαταστάσεις, εκκλησίες και πολιτιστικά κέντρα για τους εργαζόμενους της εταιρείας. Το 1969 άρχισε η λειτουργία και η ανάπτυξη των μεταλλίων Ευβοίας. Τα έτη 1970-1972, 2 νέες περιστροφικές κάμινοι προστίθενται, αυξάνοντας την παραγωγή στους 15.000 τόνους νικελίου. Το 1976 η Λάρκο είναι η πρώτη μεταλλουργική εταιρεία στον κόσμο που εισάγει το κοκοποιημένο σιδηρονικέλιο στην αγορά. Το 1977 εγκαθίσταται η μεγαλύτερη μεταφορική ταινία μεταλλεύματος στην Ευρώπη, στα μεταλλεία της Ευβοίας. Η μεταφορική ταινία μήκους 7,5 χιλιόμετρων εξοικονομεί ενέργεια και περιορίζει τους ρήπους, μειώνοντας τα δρομολόγια μεταφοράς με φορτηγά αυτοκίνητα. Το 1992 αρχίζει η εκμετάλλευση των κοιτασμάτων της λεροπηγής στο νομό της Καστοριάς και η ανάπτυξη των ομώνυμων μεταλλίων. Την ίδια χρονιά η εταιρεία πιστοποιείται με ISO 9000 για την ποιότητα του προϊόντος. Τα έτη 2000 και 2001 υλοποιείται ένα επενδυτικό πρόγραμμα στα πλαίσια του επιχειρησιακού προγράμματος ενέργειας ύψους 20 εκατομμυρίων ευρώ, που αφορούσε την ανακατασκευή και τον εξυγχρονισμό βασικών μεταλλουργικών μονάδων παραγωγής. Η Λάρκο έχει μπει πλέον σε κερδοφορία. Η κερδοφορία συνεχίζεται και το 2004, ενώ το 2005 στο 2007 αρχίζει η υλοποίηση δεύτερου επενδυτικού προγράμματος στα πλαίσια του επιχειρησιακού προγράμματος ανταγωνιστικότητας ύψους 40 εκατομμυρίων ευρώ, που αφορά στην ολοκλήρωση της ανακατασκευής και εξυγχρονισμού των μονάδων παραγωγής του μεταλλουργικού εργοστασίου Λάριμνας. Το 2007 σχεδιάζεται η ανακατασκευή και ο πλήρης εξυγχρονισμός της μεγαλύτερης ηλεκτροκαμίνης του εργοστασίου της Λάριμνας. Το 2010 και το 2011 η Λάρκο πετυχαίνει καθαρή κερδοφορία και λειτουργεί στο μάξιμουμ του δυναμικού της. Η Λάρκο κατανοεί τις επιπτώσεις που έχει η λειτουργία της στις τοπικές κοινωνίες και στο περιβάλλον. Η εταιρεία έχει προσδιορίσει και έχει εφαρμόσει τις καλύτερες πρακτικές με στόχο τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα και στους 2 αυτούς τομείς. Επιπλέον, έχει δημιουργήσει μια σοβαρή κληρονομιά και αμφίδρομη σχέση, συνεχώς βελτιούμενη. Η Λάρκο, όντας ο μοναδικός παραγωγός και εξαγωγέας σιδηρονικελίου στον ελλαδικό χώρο, κατέχει σημαντική θέση στην εθνική οικονομία. Η εταιρεία αντιμετωπίζει την πρόκληση να εξορίσει, να παράγει και να εμπορεύεται το νικέλιο με κοινωνική, περιβαλλοντική και εταιρική ευθύνη. Σήμερα, το σιδηρονικέλιο διαδραματίζει σημαντικό ρόλο σε όλες τις αναπτυγμένες και αναπτυσσόμενες οικονομίες. Χρησιμοποιείται σε μια πληθώρα εφαρμογών και τομέων. Εφαρμοσμένη μηχανική, μεταφορές, ηλεκτρικά και ηλεκτρονικά, κτίρια και κατασκευές, μεταλλικά αντικείμενα, σωλήνες και εξαρτήματα σωλήνων.
Επίσης, καθιστά δυνατή την παραγωγή πολύ χρήσιμων προϊόντων με ειδικές ιδιότητες μαγνητικές, ηλεκτρονικές, ελεγχόμενης διαστολής, καταλυτικές και ιδιότητες σχετιζόμενες με την τεχνολογία των επαναφορτιζομένων συσσωρευτών. Η Γενική Μεταλλουργική Μεταλλευτική Ανώνυμος εταιρεία Λάρκο είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός σιδηρονικελίου στην Ευρώπη και ένας από τους 5 μεγαλύτερους παραγωγούς παγκοσμίως. Η Λάρκο ερευνά, εξορίσει, παράγει και εμπορεύεται το προϊόν της σε όλο τον κόσμο, συμμετέχοντας κατά 3% στην παγκόσμια παραγωγή νικελίου. Η εταιρεία έχει καταφέρει να κερδίσει την εμπιστοσύνη της διεθνούς αγοράς σε όρους παράδοσης και ποιότητας σιδηρονικελίου, σε συνδυασμό με τη μακροχρόνια λειτουργία της και τον υψηλό βαθμό εξειδίκευσης προσωπικού της.